πέρα, η Υπουργός βεβαίως τα είπε όλα. Εμείς θα προσπαθήσουμε να προσθέσουμε σε αυτά που είπε μερικά πράγματα. Παρά το γεγονός ότι συμφωνήθηκε το απόλυτο εμπάρκο για το περιεχόμενο αυτής της συνάντησης. Ναι. Έγινε λοιπόν γνωστό ότι ο Αμερικανικός Κολοσσός παραμένει ισχυρά στην Κυπριακή ΑΟΣ. Επιστρέφει, όπως είπε βέβαια, ο Υπουργός που γνωρίζει πολύ καλύτερα από εμάς τι πραγματικά συζητήθηκε σε αυτή τη συνάντηση. Έχει σημασία ότι το περιεχόμενο της συνάντησης αφορούσε τους σχεδιασμούς της εταιρείας στο τεμάχιο 10, στο οποίο, όπως όλοι γνωρίζουμε, δραστηριοποιείται η Exxon. Σύμφωνα με πληροφορίες του ΟΜΕΚΑ, τα στελέχη της Αμερικανικής εταιρείας ενδιαφέρθηκαν και για άλλα οικόπεδα στην Κυπριακή ΑΟΣ, και μάλιστα για οικόπεδα τα οποία αμφισβητεί την κυριαρχία της Κυπριακής Δημοκρατίας η κατοχική Τουρκία. Εγώ θεωρώ, Νούφρη, ότι αν επιβεβαιωθούν οι πληροφορίες αυτές του ΟΜΕΚΑ, θα πρόκειται για μια πολύ εντυπωσιακή εξέλιξη. Βεβαίως, όπως αναφέρεται στην ανακοίνωση, η ανακοίνωση μιλά για την απρόσκοπτη συνέχιση της υλοποίησης των ενεργειακών σχεδιασμών στην Κυπριακή ΑΟΣ της ExxonMobil. Αυτό, Νούφρη, σημαίνει, όπως καταλαβαίνει ο καθένας, ότι αφορά την ασφάλεια των γεωτρύπανων και των υπολείπων πλοίων της ExxonMobil. Αντιλαμβάνομαι ότι, όπως και την προηγούμενη φορά, την ασφάλεια θα αναλάβουν οι ιδιωτικές δυνάμεις της εταιρείας. Ξέρεις, η εταιρεία έχει ένα δικό της μικρό στρατό. Θα αναλάβουν λοιπόν την ασφάλεια αυτές οι δυνάμεις μαζί με το ναυτικό των Ηνωμένων Πολιτειών. Και να θυμίσουμε ότι στη διάρκεια των ερευνών, το ανέφερε και η Χριστίνα, η Τουρκία δεν τόλμησε να ενοχλήσει τα πλοία της ExxonMobil. Και όπως το 2018, τώρα, παρόλο που έτριξε τα δόντια, σε αυτό αναφέρεσαι. Έτριξε τα δόντια σε άλλους, ανάγκασε την Ελλάδα να φύγει. Αλλά όπως υπόθηκε τότε, και να μην το ξεχνάμε, στη διάρκεια των ερευνών της ExxonMobil δεν πέταξε ούτε τουρκικό κουνούπι. Τώρα, κατά τα άλλα, έχουμε τον κύριο Ερτογάν, μου επιτρέπει στα γρήγορα, να βρίζει τους Αμερικανούς. Τον είδαμε όλοι, είδαμε όλοι τα βίντεο των δηλώσεων του. Αλλά στο State Department προσπαθούν ακόμα να τον επαναφέρουν σε ορθή πορεία. Δυστυχώς δεν έχουν καταλάβει ότι έχουν να κάνει με ένα εχθρό. Κάτι όμως που έχουν αντιληφθεί από καιρό στο Λευκό Οίκο. Ο εκπρόσωπος του State Department δήλωσε ότι θεωρούμε ότι η Τουρκία είναι σύμμαχος και φίλος. Στην πραγματικότητα, είπε, η Τουρκία είναι ένας σημαντικός σύμμαχος του ΝΑΤΟ που έπαιξε σημαντικό ρόλο σε πολλές προκλήσεις τα τελευταία χρόνια. Αναφέρθηκε σε αυτές τις προσπάθειες που γίνονται από την Τουρκία και το Κατάρ για να διευκολυνθούν επιχειρήσεις στο διεθνές αεροδρόμιο της Καμπούλ. Αλλά στη συνέχεια παραδέχτηκε ότι υπάρχουν προβλήματα. Ότι έχουμε ακόμα, όπως είπε, σημαντικές διαφωνίες και σε άλλους τομείς αυτής της συνεργασίας. Αυτή λοιπόν είναι η θέση των γραφειοκρατών στο State Department, οι οποίοι για μια ακόμη φορά, ο Νούφρε, κοιμούνται τον ύπνο του δικαίου, πίστεψέ με, και με τον τρόπο αυτό θέτουν σε κίνδυνο τα στρατηγικά συμφέροντα της χώρας τους. Έχει σημασία όμως η έκρηξη του κ. Ερτογάν και η νέα προσωπική επίθεση εναντίον του Πρόεδρου Biden. Αυτή η έκρηξη σημειώθηκε μετά τη συνάντηση του γνωστού μας, του Καλίν, με τον Σύμβουλο Εθνικής Ασφάλειας του Λευκού Οίκου, τον Τζέικ Σάλιβαν. Όπως αναφέραμε και χθες στο δελτίο, με τον Μιχάλη τον Παυλίδη, η άρνηση του κυρίου Biden να τον συναντήσει και η νέα θέση των Αμερικανών για τους S-400 οδήγησαν τον Ερτογάν σε παράκρουση, η οποία, να τονίσω ξανά, έγινε δημόσια. Μάλιστα, αναφέρθηκε στο θέμα του S-400, διότι φαίνεται ότι οι Αμερικανοί του είπαν για ίστατη φορά ότι οι S-400 πρέπει να φύγουν, διαφορετικά οι Αμερικανοί θα αναγκαστούν να επιβάλλουν. Είναι κόκκινο πανί το θέμα των S-400 για τους Αμερικανούς και παραμένει. Οι Αμερικανοί σε αυτό το θέμα δεν καταλαβαίνουν τίποτα. Έχουν τοποθετηθεί δημόσια με αρκετές ανακοινώσεις. Έχουν τοποθετηθεί δημόσια και για την πιθανότητα η Τουρκία να πάρει και δεύτερο σύστημα S-400. Μάλιστα. Λοιπόν, σε ευχαριστούμε πολύ, Μιχάλη, για την ενημέρωση και το αποκαλυπτικό ρεπορτάζ. Εξανεμίζω.